Ένα από τα δύο θα έχεις. Έχεις παιδιά. Ένα από τα δύο. Αυτά είναι τα άσχημα. Και τι να άσχημα, ρε μαλάκα, 3 παιδιά. Αυτό είναι το καλύτερο. Τα παιδιά είναι εντάξει, ρε, χώρισε κιόλας Στην και καλύτερη. δεν του μείνει και γυναίκα. Αφού ήταν μεγάλο τα παιδιά. Αυτό. Ωραία τα παιδιά να σου μένει γυναίκα. Αυτό άλλο που είπες, ήμουν παντρεμένος. Πώς το πες, το ανέκδοτο, ήμουν παντρεμένος. Όχι, ήταν παντρεμένη και λέει. Κορίτσια είναι, και είναι 12. Ξέρεις τι έκανε να την παντρευτώ. Λέει τι άλλο. Ό,τι γούσταρα. Δεν έφερες να τις κάνεις μηχανόβιο. Ό,τι γούστα. Μ' αρέσει. Πάντως το καλύτερο αυτό είναι λέει. Να παντρευτεί κανένα παιδί για να Ρε, έχεις περάσει από όλα τα στάδια. Και μετά να ψάχνεις να δείξεις να βλέπεις. Έλα, γιατί δηλαδή η γυναίκα αυτό την παίρνεις. Πήγε πάρε μια. τα κάνει όλα. Το σπίτι αυτό έχεις την πέτα, θα σου φέρνει λεφτά. Όταν τη Άμα μείνεις άνεργος θα σου φέρνει λεφτά. Άμα έχεις. Αυτά, μην μιλάς. Καρφώνεσαι. Εσύ και ο άλλος σου αγοράζω καινούργιο μηχανάκι 10.000, μην μιλάτε. Εγώ κατά τύχη. Να, στην εφορία τα πλάνα. Καταλάβες, έτυχε και ήταν η προσφορά. Κατά τύχη. Ναι. Έπεσα πάνω της. Έμαθα Και τα μου λέει κλέφτη. τώρα μεγάλη έτσι